Здравейте, любители на истината! През декември 2018 гръцкият патриарх Теофилий III, който извършва церемонията с приемането на благодатния огън в Йерусалим, нарежда думата чудо да бъде премахната от сайта на патриархата във връзка с събитието слизането на благодатният огън. Знаете ли защо? През март 2018, същата година по-рано, арменският епископ в Йерусалим Самуил Агоян съобщава по израелска медия в видео истината за благодатният огън като очевидец. Ще ви покажа видеото с Агоян след секунди. То е кратко, 2 минутки. На 3 юли гръцкият журналист Дмитрис Атикакос отива в Йерусалим да разговаря лично с архиепископ Изидорус, който е игумен и сакристан от 2005 година на Божи гроб. Той влиза всеки път заедно с патриарха, когато уж слиза огънят от небето. И шокиращо, Изидорус му признава в личен разговор следното нещо. Когато патриархът влиза в самата църква, Възкресение Христово на Божи гроб, намира маслената лампа запалена. Атикакос го пита: как е възможно? Кой я запалва? Аз я запалвам. С запалка, с какво друго? Затова на 26 ноември същата година, 2018 година, Атикакос се връща, за да му направи интервю, вече пред камера, 25-минутно, ви го представям с БГ субтитри след секунди. Ще го видите цялото. Не си го измислям аз, това го каза самият игумен, ще видите, с подробности обяснява всичко. Ето, сега ще ви пусна Самуил Агоян. Между другото, знаете, че арменците и гърците в православната църква не се много тачат и доста често дори се и бият по време на Великден. Bundles of candles in their hands. We call them torches, and they light their torches from the lit oil lamp on the tomb, and they go out, they distribute the light as being the holy fire. They light it from the oil lamp? They light it from the oil lamp that is put here, yes. But the belief is that the fire comes from the sky. No, we believe to miracles, but I didn't see, I've done 3 times, it didn't happen, the miracle. God does not perform miracles just to please people. When it's needed, God performs miracles only at that time. No, so sorry, this is a false. I'm sorry. I've done 3 times. Okay, I'm sorry, but please don't intervene. Father, I'm sorry. Okay. I am responsible here. Yeah. This is not the truth. I'm sorry. I've done it 3 times. This is not happened like you I've say. done 3 times. We, Patrick and myself, I'm sorry. Stop the camera. Stop the camera. You cannot anyway. Stop the camera. This is not the truth. Well, you haven't done it. А сега ще ви покажа видео в YouTube от 2018, слизането на благодатния огън в Йерусалим. Ето, годината е 2018. Искам да ви покажа някои неща, които обягват на доста хора. Ето, понеже е голяма суматоха на хората не могат да видят някои неща. И сега ще ви покажа, забележете този човек тук, който излезна от Божи гроб, който държи този фенер. За да ви стане по-ясно, показвам ви кадри от годината 2020 от COVID. Ето, няма миряни, няма поклонници в църквата. Запомнете това лице, запомнете този млад мъж с брада, който носи този фенер. Ето, няма ги миряните. Това е Изидорус, игуменът и сакристан, който е интервюран от гръцкия журналист. Него ще го гледаме. Той влиза с патриарха, влиза преди патриарха, остава това нещо сребърното, което в ръката му. Ето и влиза вътре. След което малко по-късно патриархът излиза. Ето, молят се първо, пеят песни и патриарха първо отстрани дават благодатния огън, след което и отпред излиза патриарха с благодатният огън, който уж е слезнал от небето. Сега ще видите интервюто с този игумен.
Λοιπόν, ήθελα να ξεκινήσουμε, σε οσβέωτατε, από αυτό που μου είπατε, από αν μπορέσαμε κατά κάποιο τρόπο να προσεγγίσουμε τη χρονολόγηση της καντήλας που μπαίνει μέσα στον Παναγιωτάφο. Έχω περιεργαστεί όλο εδώ και χρόνια και πολλές φορές την καντήλα. Δεν φέρει κάποια επιγραφή πάνω, ούτε κάποια ημερομηνία πάνω, αλλά πότε από το τεχνίτη που έχω ρωτήσει εδώ και μάλιστα τον πήρα τηλέφωνο να μου πει περίπου, γιατί πολλές φορές την έχουμε επισκευάσει ο Σταυρός που είχε κάποια προβλήματα με τη φλόγα, είχε λιώσει. Είχαν κάνει παλιά κάποιες επισκευές με καλά και είχε λιώσει. Και το ρώτησα και μου είπε από την τεχνική που έχει πάνω πρέπει να είναι γύρω στο 1840 με 50, 60 και μέσα η περίοδος, φαίνεται. Υπολογίζουμε από την τεχνική που έχει. Τώρα μπορεί να είναι και πιο παλιά, πιο νεότερη, δεν ακριβώς να ξέρω. Άρα λοιπόν, αν υποθέσουμε ότι είναι εκείνη την περίοδο και πάμε πίσω, έχουμε μαρτυρίες γραπτές ή αν έχει περάσει την προφορική παράδοση, τι γινόταν πριν να υπάρξει το καντήλι αυτό. Δεν υπάρχουν. Και στο σκευοφυλάκι που φυλάσσουμε όλα τα κοιμήλια του Νότου Αναστάσεως δεν υπάρχει κάποια δεύτερη καντήλα ή κάποια πιο παλαιά. Είναι η μοναδική που έχουμε. Μοναδική. Και όλα τα κοιμήλια τα πιο πολλά που έχουμε είναι από το 1800, 1750 και 800 τα πιο πολλά. Μπορούμε να κάνουμε λοιπόν υπόθεση πώς γινόταν πριν το τελετουργικό. Έχουμε πηγές, μπορούμε να υποθέσουμε κάτι. Δεν έχουμε κάποιες συγκεκριμένες πηγές. Δεν έχουμε πηγές. Αλλά πάνω κάτω πρέπει να γίνει το ίδιο, διότι ο σκευοφύλακας... Με άλλη καντήλα. Ίσως άλλη καντήλα, ίσως και η ίδια να ήταν πιο παλιά. Λέω πριν να υπάρξει αυτή η καντήλα. Δεν γνωρίζω, δεν υπάρχουν μαρτυρίες. Δεν έχουμε γραπτά ντοκουμέντα. Τώρα, από εκεί και μετά, δηλαδή από τότε που υπάρχει καντήλα, που τη χρονολογούμε όπως είπατε και εσείς εκεί περίπου στα μέσα του 19ου αιώνα. Η συγκεκριμένη καντήλα, έχουμε μαρτυρίες ή προφορική παράδοση ότι μέχρι σήμερα χρησιμοποιείται αδιαλείπτως κάθε χρόνο. Ναι, αδιαλείπτως. Αυτό είναι βέβαιο, έτσι. Ναι, γιατί δεν υπάρχει άλλο. Είναι μοναδική που έχουμε. Ναι, όχι, λέω μήπως κάποια στιγμή το τελετουργικό της εισόδου της καντήλας, μπορεί η καντήλα να είναι τα μέσα του 19ου αιώνα, αλλά αυτή, το τελετουργικό να ξεκίνησε 50-60 χρόνια μετά. Όχι, δεν νομίζω. Εσείς λέτε ότι ταυτίζεται με το που ήρθε η... Γιατί τη χρησιμοποιούμε μόνο εκείνη τη μέρα του, δηλαδή το Αγίου Φωτός και μετά την βάζουν πάλι στο σκευοφυλάκι μέσα, διότι δεν χρησιμοποιείται για κάτι άλλο. Δεν χρησιμοποιείται. Είναι αποκλειστικά για εκείνη την τελετή. Για εκείνη την τελετή. Δηλαδή δεν έχει φθορά να πεις ότι κάποιος την επισκευάσει, θα πρέπει να πάρουμε κάποια καινούργια. Όχι. Και παραμένει. Θέλω να μου μιλήσετε λίγο για τα δικά σας χρόνια όταν πρώτο ήρθατε. Ήρθατε πότε στο Πατριαρχείο? Ήρθα σαν μαθητής στην Πατριαρχική Σχολή το 1986. Σε ηλικία? 13 χρονών. Ήρθα στη Δευτέρα Γυμνασίου. Και τελειώσατε τη σχολή? Τελείωσα τη σχολή Γυμνάσιο Λύκη, την Πατριαρχική Σχολή στη Σιών και το 1991 υπηρετώ στο Πανάγιο Τάφο μέχρι και σήμερα. Δηλαδή και έγινα δόκιμος, μοναχός, διάκονος, ιερεύς και τώρα αρχιερεύς και σκευοφύλακας. Και μέχρι εδώ που έφτασα, ευχαριστώ τον Θεό του που με αξίωσε να υπηρετώ το μεγαλύτερο διακόνημα, να είμαι σκευοφύλακας εγούμενος στο Πανάγιο Τάφο. Και μάλιστα και τα τελευταία 5 χρόνια που είμαι αρχιερεύς. Και αρχιερέας. Πόσοι σκευοφύλακες εν ζωή υπάρχουν αυτή τη στιγμή? Πρώην, εννοείται. Σκευοφύλακες υπάρχουν... Υπάρχουν δύο αυτή τη στιγμή. Είναι ο Ιορδάνου Θεοφύλακτος και ο Πατριάρχης που ήταν πριν εκλεγεί Πατριάρχης. Δύο σκευοφύλακες. Εν ζωή. Ένας που έχει αποπεμφθεί από το Πατριαρχείο που δεν είναι πια νομίζω νικηφόρος. Αν υπάρχει και ο νικηφόρος, να που έχει αποπεμφθεί από το Πατριαρχείο. Λογίζεται και ως πρώην κι αυτό. Ναι, ήταν πρώην σκευοφύλακας. Και πριν από αυτόν νομίζω τον Δανιήλ που δεν είναι εν ζωή. Και ήταν και ένα διάστημα παρασκευοφύλακας, ο Αρχιμανδρίτης Ανδρέας,
Και αυτός πέθανε λόγω κάποιες αρρώστιας, έμφραγα που έπαθε. Ο Πολύκαρπος που είναι παρασκευοφύλακας τώρα είναι στη Βιθλεέμ, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, τώρα έχει μεταφερθεί στη Βιθλεέμ. Ωστόσο έχει κρατήσει το παρασκευοφύλακας. Όχι, είναι σκευοφύλακας στη Βιθλεέμ. Άρα παρασκευοφύλακας τώρα ποιος είναι? Τώρα δεν υπάρχει, είναι κενή θέση. Α, είναι κενή η θέση. Γιατί θυμάμαι στην τελευταία κουβέντα που κάναμε, όταν σας ρώτησα αν ομιγέννητο άνθρωποι είμαστε, πάθετε κάτι, πώς θα περάσει το τελετουργικό αυτό το οποίο έχουμε συζητήσει στον επόμενο σκευοφύλακα. Και θυμάμαι μου είπατε υπάρχει και ο παρασκευοφύλακας. Αλλά τώρα από ό,τι καταλαβαίνω δεν υπάρχει. Το τελετουργικό συνήθως πολύ λίγοι το γνωρίζουν και οι διακονητές που έχουν κάνει στον νέο χρόνο γνωρίζουν όλο το τελετουργικό. Δεν γνωρίζουν όμως ίσως τη λεπτομέρεια. Δεν γνωρίζουν κάποιες λεπτομέρειες συγκεκριμένες, αλλά. Πρακτικά, αν γνωρίζουν μόνο ότι μπαίνει, κάποιοι μου λένε ότι μπαίνει αναμένη, αλλά κάποιοι που ξέρουν ότι μπαίνει σβηστή και ανάβει μέσα, και αυτοί είναι πολύ λίγοι, πάρα πολύ λίγοι, από ό,τι κατάλαβα. Αν άνθρωποι είμαστε, πάθετε κάτι, πώς θα το μάθει ο επόμενος, ποιος θα το πει? Έχουν αστάει. Από ό,τι κατάλαβα, αυτοί που λένε ας πούμε την αλήθεια, τη λεπτομέρεια αυτή δεν την ξέρουν. Δηλαδή, ο Σεβασμιότατος Αρίσταρχος δεν την ξέρει, δεν την ήξερε. Εντάξει, δεν ξέρω ακριβώς μια μικρή λεπτομέρεια. Ναι, αλλά αυτή η μικρή λεπτομέρεια κάνει τη διαφορά όμως. Κάνει όχι τη διαφορά, είναι η ουσία. Η λεπτομέρεια αυτή είναι η ουσία. Γιατί άμα δεν την ξέρεις, χαλάει όλη η διαδικασία. Λέτε ότι κάποιος θα ενημερωθεί, αυτό θέλω να μου πείτε. Δεν γνωρίζουν όλο το τελετουργικό. Γνωρίζουν. Να το πούμε λοιπόν από την αρχή το τελετουργικό. Εσείς πόσα λεπτά κάθεστε όρθιος που σας βλέπουμε στην τηλεόραση, που έρχεστε βγαίνετε από το σκευοφυλάκιο, κάνετε τον κύκλο, περνάτε μπροστά από την πλάκα της αποκαθήλωσης. Υπάρχει ένα δωμάτιο μπροστά στην πλάκα της Αγίας Αποκαθήλωσης, από εκεί ξεκινάει η καντήλα. Μπροστά είναι ο δραγουμάνος, ο τελετάρχης, οι δύο καβάσιδες. Και περνάμε από εκεί με πομπή. Στεκόμαστε μπροστά από το παρεκκλήσιο των Αρμενίων των Μυροφόρων. Μπαίνουμε από την νότια πλευρά της Ρωτώντας και στέκομαι μπροστά στην είσοδο του Παναγίου Τάφου και περιμένουμε εκεί την ώρα ο δραγουμάνος να βγάλει το κερί που έχουν σφραγίσει το κουβούκλιο. Εκεί θα πάρει γύρω στα 5 με 10 λεπτά. Που είσαι όρθιος. Μέχρι να βγάλουν όλο το βουλοκαίρι αυτό, να το μοιράσουν μεταξύ τους και μετά. Ποιος σας κάνει σήμα ότι πρέπει να μπείτε μέσα? Στην τηλεόραση έχουμε δει ότι τα τελευταία χρόνια σας κάνει σήμα ένας Ισραηλινός αστυνομικός. Ο δραγουμάνος. Δραγουμάνος. Μόλις βάλει το κερί, και εγώ μπροστά παρόμοια βλέπω και τη στιγμή μου κάνει νόημα ότι ανοίξω. Πόση ώρα μένετε μέσα? Μέσα αφήνω την καντήλα, αυτό που λέει 1 λεπτό. 1 λεπτό περίπου. Και αφήνετε την καντήλα και τι κάνετε? Να το πούμε, γιατί να μην το πούμε? Δεν ξέρω αν είναι σωστό τώρα. Μαρτυρία. Είναι ιστορική μαρτυρία. Είναι ιστορική μαρτυρία και είναι η αλήθεια. Δεν είναι ιστορική μόνο, είναι η αλήθεια. Κοιτάξτε, αυτό το θέμα, επειδή φέρω μια υπεύθυνη θέση στο Νότο, δεν θα ήθελα να θίξω τώρα το θρησκευτικό συναίσθημα. Η αλήθεια λέτε. Αύριο θα βγει κάποιος θα πει εντάξει. Λέτε η αλήθεια θίγει τελικά ή ανυψώνει το θρησκευτικό συναίσθημα? Ανυψώνει, αλλά αυτή τη στιγμή όμως. Μάθετε την αλήθεια, λέει ο Ιησούς, και η αλήθεια ελευθερώσει μας. Δεν είναι καθαγιασμένο το φως? Δεν καθαγιάζεται? Σίγουρα. Αυτό δεν είναι μια πραγματικότητα που αξίζει και είναι τελικά η Ορθοδοξία και το νόημα και της τελετής. Ο καθαγιασμός του φωτός που το παίρνει ο πιστός και το πάει στο σπίτι του ή στους δικούς του ανθρώπους. Ακριβώς, απλώς δεν θα ήθελα να πω τώρα συγκεκριμένο, θα σας κάνω σε λεπτομέρειες ακριβώς. Δεν θέλω να μου πείτε σε λεπτομέρειες, θέλω να σας ρωτήσω εγώ. Μπαίνετε μέσα, το ανάβετε πάνω από τον Πανάγιο Τάφο και φεύγετε για να το βρει αναμένο ο Πατριάρχης. Είναι έτσι ή όχι? Έτσι. Είναι έτσι. Είναι έτσι. Ανάβετε και το καντήλι των φυλάκων. Υπάρχουν 2 καντήλες. Μια που φέρω και φύλακας και μια δεύτερη. Και μια δεύτερη, την οποία την ανάβετε και αυτή. Αυτό το καντήλι των φυλάκων που είναι σαν προνόμιο των φυλάκων, έτσι δεν είναι από ό,τι κατάλαβα? Από πότε έχει αρχίσει το προνόμιο αυτό?
Έχετε μνήμη, υπάρχουν πηγές γι' αυτό? Έχει 10, 20, 50, 100, 200 χρόνια. Να πω ότι ήταν ο Μακαρίτης, ο Μακαριστός Θαβορίου που ήταν, μας το έλεγε από την εποχή που ήταν αυτός που ήρθε στον ναό. Πότε δηλαδή? Στις αρχές του 1930, περίπου που ήρθε στον ναό, από τότε το βάζανε το καντήλι. Α, το βάζανε το καντήλι, από τότε. Άρα και πιο παλιά υπήρχε. Άρα και πιο παλιά υπήρχε. Και προφανώς να υποθέσουμε ότι υπήρχε και μπαίνει και ανάβει ως ασφαλιστική δικλείδα. Αυτό το χρησιμοποιούν πιο πολύ σαν ευλογία οι φύλακες που υπηρετούν στον Πανάγιο Τάφο. Οι φύλακες, ναι, το θεωρούν προνόμιο, όπως μου είπε και ο γεραιότερος των φυλάκων. Το θεωρούν οι ίδιοι προνόμιο να βάζουν το καντήλι. Αλλά το καντήλι που ανάβεται. Ναι, μπορεί και κάποιος να το πει και σαν δικλείδα. Και σαν δικλείδα. Σεβασμιότατε, εσείς πώς, να το πω έτσι, μοιηθήκατε σε αυτή τη διαδικασία, σε αυτό το τελειτουργικό, ότι έπρεπε να κάνετε αυτό? Από ποιον? Ποιος σας μοίησε στο μυστικό? Αυτό γνωρίζουμε τη τελευταία φορά που ήταν ο Μακαριστός Θαβορίου Δανιήλ. Ήταν σκευοφύλακας την περίοδο 2001, όταν πέθανε ο Πατριάρχης Διόδωρος. Ένα χρόνο πριν, το 2002, θα έπρεπε, επειδή ο Πατριάρχης είχε πρόβλημα υγείας, δεν μπορούσε να μπει στον Πανάγιο Τάφο μέσα μόνος του, και ζήτησε να δώσει από το καθεστώς μεταξύ των Αρμενίων και Λατίνων να παραβρεθεί και ένας δικός μας μέσα, να μπει μέσα και να βοηθήσει τον Πατριάρχη. Γιατί δεν μπορούσε να μπει μόνος στον Πανάγιο Τάφο. Και επιλέξανε, επειδή χρόνια ήταν σκευοφύλακας ο Δήμος, να μπει αυτός. Και εκείνη τη στιγμή μας είπε τι ακριβώς έπρεπε να κάνουμε μετά για όλη την τελετή του Αγίου Φωτός. Άρα δηλαδή σας είπε το μυστικό το 2000. 2000. Το 2000, ο Δανιήλ, ο Μακαριστός Δανιήλ. Τι έπρεπε ακριβώς να κάνουμε με την καντήλα? Σε ποιους το είπε, σε πολλούς? Το είπε σε μένα και τότε ήταν εφημέριος στον Πατήρ Νεκτάριος, που είναι τώρα καμαράς Πατριαρχείου. Μέχρι εκείνη τη στιγμή τι πιστεύατε? Εντάξει, λογικό ήταν. Όλη την τελετή που γινόταν μέσα, εντάξει, κάθε διακονητής που είναι στον Πανάγιο Τάφο και θα υπηρετήσει μπορεί να καταλάβει, δεν χρειάζεται. Ναι, ξέρατε όμως ότι ξέρατε ακριβώς και τη λεπτομέρεια ότι πρέπει να την ανάψει ο σκευοφύλακας στην καντήλα, ή νομίζατε κι εσείς όπως πολλοί ότι μπαίνει αναμένη μέσα? Αναμένω, γιατί φαίνεται αν μπαίνει αναμένη. Άρα δηλαδή όταν σας το είπε ο Δανιήλ δεν νιώσατε έκπληξη? Όχι, εντάξει, απλώς επιβεβαίωση. Επιβεβαίωση. Μπορείτε να μου περιγράψετε τα συναισθήματά σας, πώς νιώσατε? Ήταν κάτι που για σας η πίστη σας μειώθηκε? Όχι καθόλου. Δεν μειώθηκε γιατί συνεχίζει αυτό που λέμε ο καθαγιασμός, έτσι? Συνεχίζει ο καθαγιασμός και εγώ και σαν μαθητής και αργότερα έχω δει το θαύμα του Αγίου Φωτός. Απλώς εντάξει, ήταν εκείνη τη στιγμή αυτό που πιστεύαμε και βλέπαμε στον ναό που ψεζόμαστε τι ακριβώς γίνεται. Η υποψία επιβεβαιώθηκε? Επιβεβαιώθηκε ακριβώς πώς γίνεται ακριβώς η τελετή. Εσείς από εκεί και πέρα ποιους άλλους μοιήσατε? Έχετε μοιήσει άλλους μοναχούς ή... Όχι, κανένα. Δεν το έχετε πει σε κανέναν? Όχι. Δηλαδή αν έρθει ένας μοναχός που είδα τόσα παιδιά κάτω που είναι στο ναό και σας πούνε σεβασμιότατε, θέλω να μου πείτε την αλήθεια, δεν θα την πείτε στον μοναχό? Θα πω μέχρι το σημείο. Πηγαίνω την καντήλα μέσα στον Πανάγιο Τάφο, αυτό. Τώρα σε λεπτομέρειες δεν πρέπει. Και όμως κάποιοι το ξέρουν. Είδα ότι κάποιος το ξέρει. Εντάξει, λογικό είναι, ο καθένας θα το δει, δεν χρειάζεται μεγάλη. Ναι. Φαντασία να έχει κάποιος να δει ακριβώς. Βλέπει την τελετή πώς γίνεται. Βλέπει την τελετή, αλλά βλέπει έναν άνθρωπο που μπαίνει μέσα με σβηστό καντήλι, που δείχνει ότι είναι, γιατί είναι καλυμμένη η καντήλα, έτσι δεν είναι? Φαίνεται, γιατί έχει σαν δίχτυ. Έχει το διχτάκι. Φαίνεται. Ας πούμε, τόσος κόσμο που είναι φύλακες δεξιά-αριστερά, άνετα μπορεί κάποιος να δει την καντήλα. Ας πούμε η περίπτωση που έγινε και πρόσφατα που σας το είπα πάλι το Μάρτιο, όπου ένας φύλακας επιτέθηκε σε έναν Αρμένιο επίσκοπο, ο οποίος επίσκοπος είπε ότι ο Πατριάρχης ανάβει τα κεριά του από το καντήλι. Και το έχει δει και ο ίδιος μπροστά του. Και πετάχτηκε, το είδαμε και στην τηλεόραση, ένας φύλακας και με πάθος υποστήριξε το θαύμα, ότι λες ψέματα και είναι θαύμα. Αυτός γιατί το έκανε, δεν το ξέρει? Ίσως δεν το ξέρει.
δεν το ξέρει ή ψεύδει. Είναι καινούριος φύλακας. Είναι καινούριος. Άρα υποθέτεται με βεβαιότητα ότι δεν το ξέρει, γιατί έχει σημασία αυτό. Αν αντέδρασε από γνώση ή από άγνοια. Από άγνοια. Έχετε νιώσει την ανάγκη να πάνε. Αλλά και εγώ να είμαι στη θέση του εκείνη την ώρα και εγώ θα αντιδρούσα τώρα. Να πηγαίνω μέσα στον Πανάγιο Τάφο και να. Θα αντιδρούσατε έτσι. Εντάξει, όχι με αυτόν τον τρόπο. Μπορεί να το σταματούσα εκείνη τη στιγμή μέσα στον Πανάγιο Τάφο. Θέλει να δώσει κάποια συνέντευξη, οτιδήποτε εκτός ναού. Αλλά μέσα στον Πανάγιο Τάφο εκείνη την ώρα να αντιδράσει. Αν το έλεγε δηλαδή έξω, δεν θα σας πείραζε. Αυτό εννοείται. Τη στιγμή παρουσία μπροστά μου δεν θα το δεχόμουν. Όχι, αν ήταν εκτός, στην αυλή ή στο καπαλού. Εντάξει, δεν θα αντιδρούσα. Δεν θα αντιδρούσατε. Σας πείραξε το που ελέγχθη πάνω στον Πανάγιο Τάφο αυτό. Ναι, το μέσα στον Πανάγιο Τάφο τώρα μπροστά ήταν και ο φύλακας μπροστά ακριβώς τον ελέγχθη. Τώρα, μπροστά στην κάμερα τώρα. Δεν ήταν. Ναι, αλλά δεν υποστήριξε μια αλήθεια. Την αλήθεια δεν είπε. Αυτό προσπαθούμε, εντάξει, απλώς να μην πούμε τώρα σε λεπτομέρειες, δεν θέλουμε να θίξουμε το θρησκευτικό συναίσθημα του κάθε άνθρωπος που έρχεται, ξεκινάει πολλά, θα έρθει, άλλος έχει εμπειρίες που έχει βιώσει, έχει κάνει τώρα. Άρα θέλετε να μου πείτε, ας το καταλάβει ο πιστός είτε από την ευχή, είτε με τη λογική του. Ο καθένας μπορεί να το καταλάβει με τη λογική του, αν διαβάσει την ευχή. Διαβάσει την ευχή, αλλά να μην το πούμε εμείς. Δεν χρειάζεται τώρα να πούμε σε λεπτομέρειες ακριβώς ότι γίνεται και αυτό. Ο κάθε πιστός, αν μελετήσει την ευχή του Αγίου Φωτός, όλη την τελετή, καταλαβαίνει το θρησκευτικό κομμάτι, καταλαβαίνει τι ακριβώς. Δεν χρειάζεται να πούμε σε λεπτομέρειες τι ακριβώς γίνεται και πώς γίνεται. Θα εντάξει, ο κάθε άνθρωπος μπορεί να το δει και να το νιώσει. Εξαρτάται από σε προσωπικό επίπεδο. Αλλά μιλάμε για την αφή, για το πώς ανάβει. Αυτό αφαιρέθηκε η φράση. Υπάρχουν δύο, πώς ανάβει η Αγία Καντήλα και πώς αγιάζεται. Υπάρχουν δύο διαφορετικά. Σωστό. Το πώς αγιάζεται, αφού κατεβαίνει η Θεία Χάρις, είναι θαύμα. Είναι αυτό. Πολύ ωραία. Με αυτή την έννοια το θαύμα. Σύμφωνοι. Το πώς ανάβει όμως δεν είναι θαύμα. Όχι, εννοείται. Αυτό λοιπόν δεν μπορούμε να το πούμε. Ναι, μπορούμε να το πούμε. Μπορούμε να το πούμε αυτό. Πολλοί το λένε. Και πολλοί το διαδίδουν κάποιοι ελεύθερα και εδώ και χρόνια, όχι. Και βλέπω ότι και είναι πραγματικά εντυπωσιακό ότι και εσείς ως σκευοφύλακας αποφασίσετε να το πείτε, το λέτε. Με τρόπο βέβαια, αλλά το λέτε. Ναι. Πιστεύετε ότι είναι συμβατό με τη χριστιανική ηθική περί αλήθειας, ότι δεν μπορούμε να λέμε ψέματα? Σίγουρα δεν μπορούμε να λέμε ψέματα. Σας επηρεάζει αυτό ότι δεν αρνείστε να πείτε ψέματα? Σίγουρα. Ως ιερέας. Σαν ιερέα και σαν αρχιερέας εννοείται. Δεν μπορώ να βγω δημοσίως και να πω ψέματα τι ακριβώς γίνεται. Εμείς πρέπει να πιστεύσουμε το θρησκευτικό κομμάτι. Όπως και στη λειτουργία. Δεν είναι ξαφνικά έρχεται ο άρτος από μόνος του ή το κρασί. Βάζουμε κρασί και μετατρέπεται σε αίμα. Βάζουμε τον άρτο και μετατρέπεται σε σώμα. Ο ίδιος και ο αγιασμός, το ευχέλιο. Δεν έρχονται μόνος τους. Πιστεύετε πως παρόλο το ότι μπαίνετε μέσα, ανάβετε το καντήλι, το βάζετε σβηστό, το ανάβετε και φεύγετε, ο Πατριάρχης, ο κάθε Πατριάρχης, έχει πάρει τα μέτρα του έτσι ώστε 1 στο εκατομμύριο έχει πηγή φωτιάς πάνω του? Δεν γνωρίζω τώρα. Κατά την εκτίμησή του σίγουρα κάτι θέλει. Κατά την εκτίμηση. Για να εκδίδουμε κάτι, αν πάει στραβά κάτι, δεν ξέρω τι. Κατά την εκτίμησή σας σίγουρα. Ναι. Για να μπορέσει να βγάλει το φως στον κόσμο, έτσι δεν είναι? Σίγουρα. Δεν μπορεί να παίξει με πιθανότητες. Σίγουρα. Θέλω να μου πείτε πώς νιώθετε που μπορείτε και έχετε το κουράγιο και το θάρρος και τη γενναιότητα και λέτε την αλήθεια. Εντάξει, δεν μπορούμε, είναι γνωστό είναι. Ο κάθε χριστιανός θα καταλαβαίνει τι ακριβώς γίνεται. Δεν μπορούμε να πούμε τώρα πηγαίνουμε στον Πανάγιο Τάφο και κάνουμε θαύμα. Πηγαίνει ο Πατριάρχης, ο κάστος Πατριάρχης μέσα στον Πανάγιο Τάφο και προσεύχεται και ανάβει η φλόγα μόνο του. Είναι κάποια πράγματα που δεν στέκουν με τη λογική. Άλλο το θαύμα που θα βιώσει κάποιος άνθρωπος και θα δει προσωπικά και άλλο τώρα το ακριβώς πώς ξεκινάει όλη η τελετή. Άρα λοιπόν, θαύμα είναι ο καθαγιασμός. Φυσική διαδικασία είναι το άναμα της φλόγας. Ναι. Έτσι. Άρα τα ξεχωρίζουμε δύο διαφορετικά πράγματα. Με τον Πατριάρχη τον Ιν, το έχετε συζητήσει καθόλου το θέμα αυτό?
Το θέμα της διαδικασίας, της τελετουργίας, αλλά αυτό, της κανδύλας. Όχι ποτέ. Ποτέ, ούτε και τότε που ήταν σκευοφύλακας για λίγο. Ναι. Απλώς και ο Πατριάρχης και σαν σκευοφύλακας, απλώς το θέμα είναι πολύ λεπτό και συγκεκριμένο ο καθένας όταν θα βγει να μιλήσει και δημοσία πρέπει να είναι προσεκτικός τι ακριβώς θα πει και τι θα αναφέρει. Ναι. Εσείς πιστεύετε ότι, ότι κάποιος που μιλάει πρέπει να λέει «δεν θέλω να απαντήσω», πρέπει να πει με τρόπο την αλήθεια στον πιστό που μπορεί να την αντέξει, που μπορεί να την ακούσει, ή να πει ψέματα? Τι από τα τρία πρέπει? Να πει την αλήθεια με ωραίο τρόπο που ο πιστός να το δεχτεί, όχι να έρθει αντιμέτωπος. Το κάνει ένας ιεράρχης και μου κάνει εντύπωση ότι παρατήρησα ότι ένας αρχιεπίσκοπος μπροστά σε δεκάδες ανθρώπους τους έλεγε πώς ανάβει το φως και 100 άνθρωποι από κάτω, μέσα στο ναό, τον κοίταγαν με δέος και δεν αντέδρασε κανένας, αλλά τους το εξηγούσε θεολογικά. Έχει και το αντίθετο. Δηλαδή? Έτυχε να κάνει ξενάγηση σε κάποιο γroup και τους εξηγούσε μπροστά στην αυλή του Νότου Αναστάσεως για το Άγιο Φως. Και έτυχε δίπλα εκεί να υπάρχει ένα γκρουπ αλληνομερολογίτες. Ναι. Και ορμήξαν να πάνε να το χτυπήσουν. Αν δεν ήμουν μπροστά να το σταματήσουν, τον είχαν χτυπήσει. Ποιον? Τον Εκάστη, το Θεοφάνη. Το Θεοφάνη. Ναι. Έγινε τέτοιο πράγμα? Στατικό. Να το χτυπήσουν? Ναι, τον επιτεθήκανε. Αν δεν ήμουν εκεί τη στιγμή μπροστά και κάποιοι πατέρες και να τους προστατεύσουν, θα τον είχαν χτυπήσει. Με τόσο μίσο του ορμήξανε πάνω, τον έφερε ότι δεν είναι θαύμα του Αγίου Φωτός. Αν δεν ήμασταν μπροστά, τον είχαν χτυπήσει. Μπήκατε στη μέση? Ναι. Άρα είναι και επικίνδυνο. Ναι. Αυτό είναι, πρέπει πώς να το προσέσει ένα πιστό το θέμα. Κάποιος που έχει την έννοια ότι εγώ έρχομαι στο Ιεροσόλυμο και πιστεύει το Άγιο Φως, έχει πιστεί τι ακριβώς γίνεται και κάποιος πάει να του πει τώρα ότι αυτό δεν είναι έτσι ακριβώς που πιστεύει, να αντιδράσει. Ναι, αλλά δεν είναι κάποιος αυτός που το λέει. Είναι αυτός που ξέρει περισσότερο από εκείνον. Εσείς ξέρετε περισσότερο από τον καθένα. Και θα έρθω εγώ και θα σας πω ότι δεν είναι έτσι. Δηλαδή, πώς πρέπει να είναι θέλει λίγο θράσος να σας πω εγώ τι γίνεται και δεν. Τι όμως γίνεται? Αυτό που το αποδίδεται στο θρησκευτικό φανατισμό. Πιο πολύ. Στο θρησκευτικό φανατισμό και στην άγνοια κάποιος που δεν γνωρίζει το θεολογικό. Ναι, στην άγνοια, αλλά του το λέτε, του το εξηγείτε. Και το είναι δύσκολο, κάποιος μπορεί να το καταλάβει. Πιστεύετε ότι αυτή είναι σωστή θρησκευτικότητα? Όχι. Είναι θρησκοληψία. Είναι θρησκοληψία. Ναι. Αυτό που έγινε το περιστατικό, το οποίο τώρα μαθαίνω από εσάς, σας επηρέασε, σας φόβησε? Όχι, δεν με φόβησε. Δηλαδή έγινε χειροδικία, το άπλωσαν χέρι? Ναι, με ξανά πάνω. Και μάλιστα αρχίζει τον βρίζανε, προδότη, και τι δεν άκουσα εκείνη τη μέρα. Εγώ θέλω όμως να σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου, γιατί μου μιλήσατε με λόγο θεολογικό, μου εξηγήσατε σε τι συνίσταται το θαύμα του Αγίου Φωτός, γιατί όμως ονομάζουμε τελετή αφής του Αγίου Φωτός και όχι θαύμα. Θέλω να σας ευχαριστήσω γιατί μου εξηγήσατε επιπλέον ποια είναι η τελετουργία ακριβώς και πώς ανάβει, και στη συνέχεια ότι καθαγιάζεται το Άγιο Φως με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος και βέβαια με την ευχή, η οποία δεν πρέπει να την υποτιμούμε, έτσι δεν είναι? Και εύχομαι όλο αυτό να καταλήξει σε κάτι που ίσως, δεν ξέρω θα το πω έτσι όπως το σκέφτομαι, να λυτρώσει λίγο την αδελφότητα, να λυτρώσει, να φύγει από πάνω σε αυτό το βάρος ότι πρέπει κάτι να κρύβει. Δεν ξέρω τι λέτε εσείς. Δεν κρύβομαι κάτι. Δεν το κρύβετε? Δεν κρύβεται. Είναι αλήθεια ότι στην επικοινωνία που είχαμε, Απλώς προσπαθεί ο καθένας τώρα στην πρώτη, σας πίεσα λίγο. Ναι, η πρώτη. Είναι αλήθεια ότι πιεστήκατε λίγο. Και νομίζω είδα και μια, όταν μου το είπατε, δεν ξέρω μπορεί να κάνω λάθος, είδα και μια συγκίνηση έτσι στο βλέμμα σας. Με την έννοια ότι λέγατε κάτι, λέγατε μια αλήθεια. Δεν μπορούσατε να πείτε, μάλλον να το πω αλλιώς, δεν μπορούσατε να πείτε ψέματα. Δεν μπορώ να το πω. Δεν μπορείτε να πείτε ψέματα. Όχι. Αυτό σας τιμάει. Ειλικρινά σας τιμάει, σεβασμιότατη.
και ελπίζω και εύχομαι να μην υπάρχει μέσα σας η λέξη φόβος. Όχι, σε καμιά περίπτωση. Χαίρομαι. Вижте, аз и без тези свидетелства знаех от доста години, че няма как това да е чудо от Бога, а някаква средновековна измама на източния клон на Римската църква, която просто е станала традиция. Аз си мислех, че се прави с свещи от бял фосфор, които се възпламенават след около 20 минути от кислорода, но дори по-шокиращо е. Те направо си вкарват лампа, от която палят факлите. Причините да не съм вярвал, че това е чудо от Господ, са, че първо Възкресение Христово не го изчисляват по библейският, Господният календар, който е даден на израеляните според Пасхата, а според римските, юлиански и григориански календари и празнуват в грешен ден, и то в 12 часа полунощ. А по Библията датата се сменя след залез слънце. Второ, защото мястото, което наричат Божи гроб, въобще не е там, където Господ Исус е разпънат и погребан. Сега ще ви покажа нещо. Ето го Иерусалим. Ето я църквата Божий гроб. Ето тук. Това, което виждате, правоъгълното, ето това нещо, цялото правоъгълното, е където е джамията Ал-Акса. Ето тук се намира. Всъщност това е било римския форт. Ето е тук стената на плача. Вижте къде е Божи гроб, т.е. къде казва, че е. Цялото това нещо тук, правоъгълното, е било римския форт. Не е било храма, никога там не е стоял нито Соломоновия, нито този на Ирод. Това са късни традиции, измишлотини. Ето го City of David, където пише. Това е тук един хълм, който е на по-ниско равнище от римския форт. Това е Сион. Ето, ако искате, вижте, тук пише Гихон Спринг. Това е малка рекичка, поток, който извирал точно там, от храма. Гихон, вижте в Библията, никой не може да успори свещените писания. Ето го Mount of Olives, това е маслинаната планина. Това е където Исус ще се върне и ще се разцепи на две. Оттам и се възнесе. Ето я Гециманската градина. Значи между храма, където е бил постоянно, ето тук е бил храма, не е бил на форта. Между храма и римския форт е имало два моста, построени от римляните. Това Йосиф Флавий го пише. Имам книгата му, историята на евреите, които са разрушени. Римляните ги разрушават през 70-та година. Тук е бил входа на Иерусалим. Идвали са от изток всички търговци и са влизали, и долу са ги разпъвали на кръст всичките разбойници. Ето точно тук между хълма на маслините и стените на града, извън стените на града, тук е разпънат Исус. Там е било и градината близост до Голгота, където е бил издяван гроба на богаташа. Така че това нещо тук е една късна традиция, няма нищо общо с истината. Ако искате, намерете си тази много добра книга на Енс Мартин, доктор Енс Мартин, Secrets of Golgotha. Той има отделно и книги за храма, къде е бил и така нататък. Ето ви едно кратко 5-минутно видео бонус, да видите архиепископ Теофаний на Божи гроб как замазва положението. Насладете се! Στο Άγιο Φως, τα μυστήρια της Εκκλησίας πόσα είναι? 7, τα ξέρω μόνοι. Είναι μέσα στα μυστήρια. Ωραία. Οι ακολουθίες, είναι μέσα στις ακολουθίες. Είναι ο αγιασμός, ακολουθία του αγιασμού, ακολουθία της κηδείας, άλλες. Είναι μέσα. Στις τελετές.
Ποιες είναι οι τελετές? Της Ψώστιμης Σταυρού, έτσι, τελετή άλλων, ξέρω, υπάρχουν τελετές. Το Άγιο Φως είναι μέσα στις τελετές. Άρα βλέπετε η Εκκλησία που το τοποθετεί. Στην βάση που του πρέπει. Τελετή. Αυτή η τελετή γίνεται σε όλες τις εκκλησίες. Έτσι. Τη νύχτα δεν ζουν τα φώτα. Δεύτερα λάβετε φως. Αυτό γινόταν και εδώ. Στην εκκλησία, την αρχαία εκκλησία. Έτσι. Εδώ το ίδιο πράγμα γινόταν. Ότι δεν στον Πανάγιο Τάφο έχει κάποια πιο μεγάλη ενεργοποίητη πίστη. Λοιπόν, αυτό το είχε η αρχαία εκκλησία. Όταν ήταν οι σταυροφόροι, αυτοί που διαστρέψαν την αλήθεια, αυτοί το έκαναν θαύμα. Για να υποβάλουν το λαό. Όπως και χίλιες διοξασίες. Που κάναν και το παράθυτα και χίλια δύο πράγματα. Και έτσι και αυτό και τότε άλλαξε. Φύγανε σταυροφόροι και δυστυχώς το πήραν εμείς. Και επειδή ο κόσμος το συνηθίσει, δεν τους λένε ποτέ την αλήθεια πολύ. Αλλά η Εκκλησία ποτέ δεν λέει ψέματα. Άμα διαβάσετε τώρα, να έχετε και κουράγιο τώρα, θα διαβάσω την ευχή του Αγίου Φωτός. Λέει μέσα το φως είναι συμβολισμός. Έτσι. Ο Χριστός είναι το φως. Δηλαδή το φως των ηλεκτρικών είναι πνευματικό φως. Είναι η πιο ωραία εικόνα για να παρουσίασεις την θεϊκή χάρη, τη φώτιση που λέμε κλπ. Έτσι. Λοιπόν, και εδώ είναι ακριβώς αυτό. Έτσι. Είναι η τελετή αυτή, αλλά επειδή είναι στον Πανάγιο Τάφο. Και πώς γίνεται? Το φως είναι άγιον, αλλά όπως θέλει η Εκκλησία. Το ευλογεί η Εκκλησία και γίνεται Άγιο Φως. Όπως ευλογεί, ας πούμε, το νερό και ο ιασμός, ευλογεί φυσικόν φως. Είναι φυσικόν φως. Έτσι, δεν κατέρχεται κανένα φως από το νερό. Αυτό είναι ειδωλατρία, είναι καταναγκασμός. Κατέρχεται η Θεία Χάρις αοράτος. Και μάλιστα μέσα στην ευχή λέει εδώ ανάπτωμεν εκ του εν τον Παναγίο Τάφο ενδελεχώς, που θα πει συνεχώς, εκαιωμένου φωτός. Θέλει να πει με άλλα λόγια της ακίνητος κανδύλα. Υπάρχει ακίνητος κανδύλα στον Παναγίο Τάφο. Διαβάζω αυτή σε μια πολύ ωραία ευχή θεολογική, σας διαβάζω, σας τη δώσω. Και ανάπτει από την καντήλα και το δίνει στον κόσμο. Και είναι φυσικό φως αλλαγιασμένο όπως θέλει η Εκκλησία. Έτσι. Και μην ακούτε τώρα. Τώρα εδώ κανείς εκστασιάζεται με αυτό και μπορεί να δει κάτι. Εντάξει. Αλλά εμείς λέμε πώς γίνεται. Όπως η λειτουργία γίνεται με το ψωμί και το κρασί. Μπορεί να γίνει λειτουργία χωρίς πρόσφορο. Δεσμεύεται ο Θεός με το πρόσφορο. Έτσι. Αλλιώς είναι ειδωλατρία, είναι μονοσιτισμός. Διότι εσύ προσφέρεις τη φωτιά, το φως, ευλόγησε το Θεό μου, προσφέρεις το νερό, πάνω απ' όλα προσφέρεις το κρασί και το ψωμί, που είναι μυστήριο αξεπέραστο αυτό, μεγάλο που θα περιλαμβάνει όλα. Και η Εκκλησία επίσημα και το Πατριαρχείο λέει τελετή του Αγίου Φωτός. Δεν το λέει θαύμα, παρότι είναι θαύμα με εμένα, αλλά το εκκλησιαστικό τρόπο. Είναι καθαγιασμένο. Έτσι. Και μπορεί να κάνει και θαύματα με την πίστη. Δεν έχουν όλη την ίδια πίστη, αλλά μερικοί έχουν. Και κυρίως οι Ρώσοι λίγο το παρακάνανε, και λίγο απλός λαός, και λίγο καμιά φορά εμείς οι κληρικοί δεν λέμε και την αλήθεια. Και μπαίνει μέσα και ένας Αρμένης μέσα. Έχουν δικαίωμα να μπαίνουν και αυτοί Αρμένοι. Και οι Αρμένοι βλέπετε. Και αυτοί διαδίδουν βέβαια την αλήθεια, αλλά εμείς τέλος πάντων. Οπότε. Και εκεί μέσα ανάπτει το Άγιο Φως, κάνει την ευχή, αυτή την ωραία ευχή θα σας τη δώσω στους ιερείς, έτσι να τις εξηγήσετε και στον κόσμο που έχει πολύ θεολογικά λόγια για το φως. Η θεολογία του φωτός από αρχής, ο Θεός δημιούργησε το φως και το σκότος. Οι άνθρωποι και ο Χριστός είναι το φως και το όλα που αναφέρονται γενικά δηλαδή στην Παλαιά και στην Καινή Διαθήκη και εκεί μέσα λέει εκ του Παναγίου του Άφου αήποτε και ομένου φωτός. Δεν είναι καθαρευουσκιάνη και απάντητε από εκεί, εκείνη την καντήλα. Έτσι, για να ξέρουμε τι λέμε. Σας είπα, η Εκκλησία ποτέ δεν λέει ψέματα. Και κυρίως όταν φοράμε τα άμφια. Τα άλλα μπορούμε να μην έχουμε εμείς πολύ γνώση ή κατανόηση και μπορούμε να πούμε τι θέλουμε. Έτσι. Και ο λαός είναι καιρός που να το καταλάβει αυτό το πράγμα, να καταλάβει ότι είναι με ένα Άγιο Φως, αλλά όπως θέλει η Εκκλησία. Έτσι. Όχι να έρθει από πάνω φως, αυτό είναι ειδωλατρία. Τέτοια κάνανε ειδωλολάτρες κάνανε. Ξέρεις κόλπα, τέτοια κάνανε. Και μερικοί αγύρτες κάνουν, μπορεί και κληρικοί ακόμα. Δείτε, κανένας πατέρας της Εκκλησίας δεν ασχολήθηκε. Ασχολήθηκε για όλα. Καμιά σύνοδος δεν ασχολήθηκε. Άρα, βλέπεις. Είναι μια τελετή τοπική. Αλλά επειδή είναι στον Πανάγιο Τάφο και είναι άλλη σημασία. Έτσι. Και επειδή η συμμετοχή ξέρω ότι πέρα 10.000 κόσμος. Και είναι ανεκστάσιο εκεί. Και λοιπόν μερικοί λένε ανάβει, το ένα δεν ανάβει. Είναι παρέστηση. Γιατί η Εκκλησία μας είναι πολύ πραγματιστική. Ποιο είναι η παρέστηση? Αυτά που βλέπουν καμιά φορά. Είναι η έκσταση. Ανάψα και ανάψα μόνα της. Δεν ανάψα. Η ακαΐα ισχύει. Όχι, και παρακεί και πρέπει να και πιο πολύ από το άλλο φως για να βάλουμε γνώση. Η ακαΐα δεν ισχύει δηλαδή. Πώς? Η ακαΐα. Τι? Όχι. Επειδή είμαστε όλοι δρομένοι αυτή την ώρα, λίγο το περνάνε έτσι. Κράτα το έτσι λίγο να δεις. Εγώ σου λέω το Άγιο Φως πρέπει να καίει πιο πολύ από τα άλλα φώτα. Μπας και συνέλθουν. Κατάλαβες. Για να καθαίρει. Τι δεν είναι. Αυτά είναι αντισημανίες. Θα μπορούσε να γίνει με ανοιχτό του τάφου και να μπαίνουν μέσα να αύριο το κερί. Πιο ξεκάθαρα λίγο, ή να γίνει μια δήλωση εκ μέρους του Πατριαρχείου επίσημη, αλλά φοβόνται μη σκανδαλίσει τον κόσμο. Διότι όλοι δεν μπορούν να καταλάβουν, παιδί μου.
Και πάλι τα ίδια λένε και πάλι γυρίζουν τους το λες. Και λέει και από εδώ βγήκε. Και έχει βγει και ένα βιβλίο απαράδεκτο, το Άγιο Φως, μην το πάρετε, διότι αυτός που το έγραψε είναι άσχετας και βρήκε μόνο μαρτυρίες μόνο της υπέρ του Φωτός, που είναι ρωσικές και πολλές δυσιδέμονες οι Ρώσοι, και δεν λέει και άλλες μαρτυρίες και πατριάρχης ακόμη είπε. Πατριάρχης Ιεροσολύμων είπε το Άγιο Φως, έτσι που γίνεται, είναι αγερτία. Και εγώ το έχω ταργήσει, αλλά δεν μπορώ. 150-200 χρόνια. Του Καρλακίδη λέτε. Ναι, αυτό είναι απαράδεκτο. Δεν είναι επιστημονικό. Ο Πέτρας. Να γράψει και το αντίθετο. Το κάνουμε για λόγους εμπορικούς. Εμπορευόμαστε την ευσέβεια. Βαριά κουβέντα αυτή που λέτε. Και τι όχι. Τον είδα τον ίδιο και τον μου παρέλαβα. Αυτά που κάνεις. Σε ποιον το είπατε? Σε αυτόν που το έγραψε. Εδώ, Πέτρας, του Πατριαρχείου. Λοιπόν, να φωτιστείτε αγαπητοί μου, πραγματικά να γίνετε άνθρωποι λειτουργικοί, εκκλησιαστικοί, εκεί και είναι τόσο ωραία και υπέροχα, έτσι, και να τα καταλάβουμε καλύτερα. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Βοήθειά μας. Και καλή φώτιση. Έτσι. След като чухте всичко това, отидете на православието.com и прочетете как са описали благодатния огън в Иерусалим като чудо. Същото нещо, отидете на православие.bg за слизането на огъня, какви чудеси, какви... Ще сложи усмивка на лицето ви. Невярващите имат нужда от чудеса, за да повярват. И дявола им ги дава. Католиците имат плачещи статуи на Дева Мария и плащеницата с образа на Исус. Всеки с малко повече знания, по-дълбоки знания с древните израелтяни, ще види веднага, че този образ не прилича изобщо на израелтянин. Православните пък разнасят чудодейни мощи на светци и плачещи икони и така нататък. Аз питам, защо бе, брати и сестри, за това ли се е мъчил Господ Исус Христос толкова много, за да следвате лъжите на Сатана? Вие само знаете да анатемосвате и да мразите хората, които ви показват истината, които са търсили искрено, с отворено съзнание. Не бъдете фанатици. Събудете се, Господ идва. Слава на Господ в името на Исус Христос. Амин.